Δείτε τώρα πως μια ομάδα νέων αγροτών στην Κοζάνη βρήκε φλέβα χρυσού επενδύοντας πού? Στις φακές. Οι παραγωγοί λοιπόν εγκατέλειψαν ξεπερασμένες καλλιέργειες όπως ο καπνός για παράδειγμα και φύτεψαν στα χωράφια τους φακές. Σήμερα στην περιοχή καλλιεργούνται 6.500 στρέμματα και οι αγρότες γνωρίζουν από τώρα ότι η εισοδιά τους θα διατεθεί ολόκληρη και μάλιστα σε καλές τιμές. Πιάνουν φακές και γίνονται χρυσάφι. 5 Έλληνες στη Βόρεια Ελλάδα είχαν την ιδέα πριν από χρόνια να συσκευάζουν και να πωλούν φακές σε συνεργασία με τους παραγωγούς περιοχής. Σήμερα η παραγωγή τους είναι 700 τόνοι. Περίπου το 92% της φακής που καταναλώνεται στην Ελλάδα είναι εισαγωγής. Οπότε υπήρχαν πολλά περιθώρια για το κομμάτι που αφορά την αγορά ελληνικής φακής και διάθεσης στους Έλληνες συμπολίτες μας. Η εγκατάλειψη του καπνού αλλά και τα χαμηλά εισοδήματα από τα σιτηρά οδήγησαν τους παραγωγούς στη νέα δυναμική και πολλά υποσχόμενη καλλιέργεια της φακής, η οποία ανοίγει ένα νέο δρόμο για την αγροτική περιοχή του Βοηού. Το συσκευαστήριο έδωσε πνοή στην περιοχή. Οι αγρότες που εγκατέλειψαν τις παραδοσιακές καλλιέργειες του καπνού και των σιδηρών τώρα έχουν ένα σημαντικό εισόδημα και το κυριότερο, βλέπουν τη εισοδιά τους να αξιοποιείται. Γύρισαμε την καλλιέργεια στις φακές, στα όσπρια γιατί έχουν πιο μεγαλύτερη απόδοση. Εγώ αυτή τη στιγμή καλλιεργώ γύρω στα 350 στρέμματα φακή, τα οποία μου δίνουν ένα καλό εισόδημα. Οι αγρότες περιοχής καλλιεργούσαν περίπου 1.000 στρέμματα με φακές. Σήμερα καλλιεργούν 6.500 στρέμματα. Οι επόμενες χρονιές είναι καλύτερες και σε άλλες καλλιέργειες. Βέβαια δεν είναι μόνο η τεχνογνωσία όσον αφορά στην καλλιέργεια και στην ποσότητα. Παίζει ρόλο και ο καιρός. Το κυριότερο είναι ότι η επιχείρηση έγινε πραγματικότητα χωρίς ούτε μία δεκάρα επιδότησης. Μάλιστα, οι ιδρυτές της ακόμη περιμένουν τα κεφάλαια που τους είχαν υποσχεθεί με τον αναπτυξιακό νόμο. Ελπίζουμε ότι όλα θα εξελιχθούν καλά και θα πληρωθούμε. Δεν έχουμε πάρει μέχρι σήμερα πάντως ούτε ένα ευρώ από την επιδότηση. Όσοι αγρότες πάντως συμμετέχουν στην προσπάθεια αυτή, καλούν και τους υπόλοιπους να καλλιεργήσουν τις χρυσές φακές. Λοιπόν, πάμε να συνδεθούμε τώρα με το Τσοτήλι Κοζάνης. Εκεί βρίσκεται ο κύριος Γιάννης Παπαϊορδανίδης, γεωπόνος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Σρόιτερ και ευχαριστούμε για τη φιλοξενία σας. Να είστε καλά. Επιτρέψτε να ευχηθούμε καλή χρονιά στους συμπολίτες μας και αναπτυξιακή να είναι αυτή η χρονιά με λιγότερο άγχος. Έτσι λοιπόν, κύριε Παπαϊορδανίδη, μια απλή ερώτηση που θα μπορούσε να κάνει ο καθένας φαντάζομαι είναι γιατί η φακή έχει τόσα κέρδη, γιατί είναι μια καλή καλλιέργεια. Η φακή είναι μια καλή καλλιέργεια για την περιοχή και η ιδέα ξεκίνησε ακριβώς από το γεγονός ότι το σύνολο σχεδόν που καταναλώνει η χώρα μας, η Ελλάδα, είναι φακή εισαγωγής. Ταιριάζει στις κλιματολογικές συνθήκες της περιοχής και ως εκ τούτου δόθηκε και μέσα από τη δημιουργία αυτού του συσκευαστηρίου η δυνατότητα στους παραγωγούς να καλλιεργήσουν. Ξέρετε, εδώ στην Αθήνα υπάρχει συχνά μια συζήτηση για το αν οι αγρότες, το λέει και το Υπουργείο Γεωργίας, αν οι αγρότες επενδύουν και καλλιεργούν αυτά τα οποία πρέπει να καλλιεργήσουν. Γιατί δεν στρέφονται πολύ στην φακή, λοιπόν, αφού είναι ένα προϊόν το οποίο έχει ζήτηση? Είναι δύσκολη καλλιέργεια? Παρουσιάστηκαν κάποιες δυσκολίες στην καλλιέργεια, αλλά πιστεύω ότι το κομμάτι της τεχνογνωσίας από τη στιγμή που καλλιεργήθηκε στο παρελθόν φακή, πλέον οι παραγωγοί έχουν προσαρμοστεί και απλά πηγαίνουν σε μια πιο επιχειρηματική βάση σε ό,τι αφορά την καλλιέργεια. Το γεγονός ότι δεν καλλιεργείται μέχρι σήμερα είναι ότι υπήρχαν στην περιοχή πιο δυναμικές καλλιέργειες, όπως ήταν ο καπνός που έδινε πολύ σημαντική πρόσοδο. Με την αλλαγή όμως του κανονισμού του ευρωπαϊκού μειώθηκαν οι επιδοτήσεις και εγκαταλείφθηκε η καλλιέργεια. Και επειδή η εποχή των επιδοτήσεων, κύριε Παπαϊορδανίδη, τελείωσε οριστικά από ό,τι φαίνεται, να ευχηθούμε να υπάρχουν τέτοιες καλλιέργειες και να έχετε κι εσείς καλές δουλειές και βεβαίως και οι καλλιεργητές, και να σας ευχαριστήσω πολύ. Ευχαριστώ πολύ και ελπίζουμε οι Έλληνες συμπολίτες μας πραγματικά να τιμούν τα ελληνικά προϊόντα και δει τα όσπρια τα οποία μέχρι τώρα καταναλώναμε εισαγωγής. Ευχαριστώ και εγώ. Βεβαίως, στήριξη στα ελληνικά προϊόντα. Να είστε καλά.